YouTubers της Ελλάδας με 425.000 subscribers. Άρχισε το κανάλι του στις 31 Αυγούστου 2012 με τα πρώτα του βίντεο να ήταν Minecraft διπλή επιβίωση. Είχε κάνει 10 Minecraft διπλή επιβίωση. Μετά από τα 10 Minecraft διπλή επιβίωση άρχισε το Minecraft θεραπεία στο Zombie Villages, που είναι κάτι σαν tutorial. Μετά όμως άρχισε το κυνήγι του δράκου που έκανε πάρα πολλά. Έκανα μέχρι το 13 το τέλος, όπως το λέει και το βίντεο, αλλά μετά έκανε κάτι πιο περίεργο. Το ταξίδι του άρχισε μετά το ταξίδι του ήρωα. Εντάξει, σταμάτησε το tutorials. Το ταξίδι του ήρωα έκανε μόνο μετά. Λίγα tutorials πάλι. Και μετά άρχισε το Minecraft Zero Land SMP, χωρί επεισόδιο 1. Έκανε πάρα πολλά ειδικά τέτοια. Πάρα πολλά. Και μετά από 2 χρόνια έβγαλε το δικό του τραγούδι, που μέχρι και σήμερα το πιο διάσημο του βίντεο στο κανάλι του, με 4,5 εκατομμύρια προβολές. Επίσης, πριν λίγους μήνες, αφού άρχισε την καριέρα του στο YouTube, έφτασε στους 3.000 subscribers. Μετά τους 5, μετά έφτασε τους 10.000 πειρατές, που σημαίνει subscribers. Μετά έκανε μόνο Minecraft, εντελώς μόνο Minecraft. Με 1 χρόνο μετά, αφού άρχισε το κανάλι του, μετά έφτασε στους 20.000. Και μετά από 3 χρόνια έφτασε τους 100.000. Ο Ψόρι 4 χρόνια, συγγνώμη, μεταγνώρισε το Σίαμα, το Σίαμα, το Σέντζι Κοάλα, το Σταύρο και το Νίτια. Που το πρώτο βίντεο ήταν με αυτό εδώ, Minecraft, αλλά ό,τι ακουμπάω γίνεται χρυσό. Και μέχρι και σήμερα κάνει μόνο βιντεάκια με τους φίλους του, μόνο, μέχρι και το τελευταίο του. Άμα θέλετε να κάνω και τον άλλο 4, να κάνετε και τις άλλες ιστορίες στον άλλον φίλο του, κάντε like και subscribe, και από αυτές εδώ βίντεο τα 5 like θα κάνω και την ιστορία του Σέντζι Κοάλα.